Καλησπέρα. Αυτή τη φορά σας μιλάω από ένα άλλο αμάξι και πάμε όχι για δουλειά, αλλά πάμε ταξίδι στη Βαρκελόνη. Πάμε, φεύγουμε σήμερα, είναι... Τι ώρα είναι? 8 και 20. 8 και 20, 11 βαρά περίπου πετάμε. Πάμε στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου μας και... Δεν ξέρω τι να περιμένω, δεν έχω ψάξει τίποτα, δεν έχω δει τίποτα απολύτως. Γιατί πάμε ενδιάμεσα από τη δουλειά. Δηλαδή, χτες δουλεύαμε το βράδυ, Πέμπτη που ερχόμαστε, φεύγουμε καπάκι για δουλειά μετά. Δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτό, είμαι πολύ περίεργη να το δω. Θα σας δείχνω ό,τι βλέπω και εγώ από εκεί. Τα λέμε στο αεροδρόμιο. Φύγαμε! Once again, ladies and gentlemen, thank you. Τέσλα ταξί. Είμαστε στο λεωφορείο του Airbus και έχει θύρες USB, παρακαλώ. Φτάσαμε! Φτάσαμε! Στην πλατεία Καταλούνια. Πάμε να βρούμε το hotel Pavla Airbnb μας. Για να Έχουμε δούμε... πράγματα και πάμε να φάμε. Για πες, τι σου φαίνεται μέχρι στιγμής? Τέλειο. Μας αρέσει πάρα πολύ. Φάγαμε, πάμε, κινούμαστε, δεν ξέρουμε με τίποτα καθόλου, δεν ξέρουμε που πάμε. Θέλουμε να χαθούμε λίγο. Γενικώς παρατηρώ ότι υπάρχει πολύ diversity και αποδοχή από ό,τι μου είπε και ο Αντώνης και το βλέπω κιόλας. Οπότε δεν υπάρχει... Ρατσισμός. Φαίνεται σαν να μην υπάρχουν αυτά τα ταμπού, ναι, αυτός ένας πουριτανισμός τέλος πάντων που μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό που βλέπω τουλάχιστον πρώτη μέρα τώρα, θα μου πεις ευχαριστώ, τι να ξέρεις. Αυτό που βλέπω σαν διαφορά με τον τόπο που ζω. Δεν ξέρω πώς θα το περιγράψω. Είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζουμε τέτοια εικόνα, νομίζω, στο ταξίδι. Έχουμε συνηθίσει λίγο πιο πολύ Βόρεια Ευρώπη, δεν έχουμε βγει τόσο πολύ. Και αυτή, ναι. Ας πούμε, αυτή εδώ η αρχιτεκτονική. Ναι, με σημαίες και κρυμάνε διάφορα συνθήματα στα μπαλκόνια που δεν είχα ιδέα. Πάμε να μετακινηθούμε και να χαθούμε. Ναι. Η γρουβρού μας σε άγαλμα. Έλα. Small Βακερί. Βακέρι. Βακέρι. Τι ωραία. Είναι λίγο σαν την Κέρκυρα ή την παλιά πόλη των Χανίων. Μου θυμίζει. Αλλά χωρίς αυτό το γκράφιτι. Είμαστε στο δωμάτιο με τον Αντώνη, ο οποίος ξεκουράστηκε, εγώ πήγα για 2 ψωνάκια. Θα πάμε να πιούμε, κάναμε βασικά μια βολτίτσα από το πρωί, το μεσημέρι που φτάσαμε τώρα. Τι ώρα είναι? 8 και 20. Οκ, θα πάμε να πιούμε ένα ποτάκι, μια μπύρα, κάτι, δεν ξέρω, εδώ έξω και θα επιστρέψουμε να κοιμηθούμε νωρίς σήμερα. Αύριο θέλουμε να κάνουμε γενικώς πολύ, να δούμε
κάποια highlights, κάποια αξιοθέατα έτσι πολύ βασικά. Πώς το λένε το άλλο, το La Familia. Δεν θα... Κάσαντε παπέλ. Κάσαντε παπέλ, μου βγαίνει να πω κι εγώ. Ό,τι να είναι. Πάμε, βγαίνουμε έξω το δωμάτιο, πορίζουμε προς τα έξω. Πορίζομαι. Πώς φαίνεται? Wow. Φανταστικά. Θα σπάει. Μ' Θα αρέσει. σπάει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Με Να κάτσουμε τώρα, προς ναι. τα εκεί νομίζω, Ναι, πάμε. Μα εδώ έλεγα να καθίσουμε. Ναι. Αν έχει κάτι. Νυχτερινή βόλτα στα καντούνια της Βαρκελόνης. Ω, τέλειο. Και αράζουν εδώ. Σουρεαλισμός. Πάμε. Συνεχίζουμε. Χανόμαστε στα καντούνια της Βαρκελόνης. Από ποιο καντούνι να χαθούμε, ευθεία από εδώ. Αυτό μου Και να φοβίζει. πάμε θα τα δούμε. Αυτό μου φοβίζει λίγο να σου πω πάμε από εδώ. Πάμε δεξιά εδώ. Εντάξει, είναι φανταστικά. Δεν ήξερα καθόλου την Βαρκελόνη, δεν είχα δει τίποτα πριν έρθουμε. Δεν είχα ψάξει καθόλου. Θέλω να το δω boom κατευθείαν. Έχει ένα πολύ παράξενο μίξ, κατά τη γνώμη μου, Μεσογείου, Ευρώπης, Βόρειας και κάτι ανατολικό. Κάτι ανατολικό μου βγάζει, έτσι ανατολίτικο. Τι είπε? Μαμά βγάζει βίντεο λέει. Αγάπη μου. Έχει ένα μοσαϊκό ανθρώπων, το οποίο δεν περίμενα να το δω για κανένα λόγο. Έχει πάρα πολύ κόσμο, διαφόρων ειδών. Μ' αρέσει πάρα πολύ που ο καθένας είναι όπως είναι και δεν δίνει κανεί σημασία. Γενικώς είναι πολύ πιο χαλαρή. Wow. Τάπα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα μαγαζάκια που έχει εδώ στην άκρη του δρόμου με τα τραπεζάκια του. Δεν έχουμε φάει τάπα γιατί Ναι, γιατί δεν έχουμε κάτσει στην τάπα τάπα. έχουμε φάει, τάπες έχουμε φάει, αλλά τάπας δεν έχουμε φάει. Γιατί φάμε. δεν ξέρω τώρα, πρέπει να το βρούμε στη vegan εκδοχή του εμείς. Ξέρω ότι είναι... Vegan τάπες τρώμε εμείς. Ξέρω ότι είναι... Παραδοσιακό. Ναι, κάτι από εδώ έρχεται η τάπα τέλος πάντων. Προς το παρόν κάνουμε μικρές Βολτούλες. χανόμαστε από εδώ από εκεί, ναι, βολτούλες. Θες να πάμε Να δούμε έτσι, θα κάνουμε ένα κύκλο. Το τι είναι. Εδώ είναι το στενό μας. Sagrada Familia πάμε. Καλημέρα. Πάμε σήμερα ένα αργό πρωινό σχετικά. Είναι 10 η ώρα περίπου. Έχουμε κινήσει για Σαρά. Coffee and Bakery. Φυσικά θα πάρω τον καφέ μου από εδώ. Έχουμε κινήσει για Sagrada Familia. Είναι περίπου 3 χιλιόμετρα. Με τα Και θα πόδια. πάμε με τα πόδια εννοείται. Μα έλα και εσύ λίγο να κάνεις. Έχει μια πολύ ωραία μέρα. Φοράμε κοντομάνι. Καφεδάκι και Καφεδάκι και φύγαμε. Μμμ. Μπαλερίνες σε όλα τα χρώματα. Μέσα γίνεται ο χαμός.
ακούσαμε τώρα με τον Αντώνη ότι εμείς μένουμε στην παλιά πόλη και ότι ακόμα και εδώ που δεν είναι με την κλασική αρχιτεκτονική γκαουντί οτιδήποτε, δεν ξέρω, είναι όλοι τρομεροί, δηλαδή είναι από παντού όπου και να κοιτάξω λέω αχ τι ωραίο αυτό, αχ τι ωραίο και εκείνο και το άλλο. Είναι φτιαγμένοι, καταρχάς φαίνεται ότι είναι αναπαλαιωμένα όλα. Είναι πολύ περιποιημένα θεωρώ. Συν το ότι είναι αυτό το σουρεάλ λίγο, μου βγάζει λίγο σουρεάλ για κάποιο λόγο εμένα. Αλλά δεν μου βγάζει χάος. Ξυπνήσαμε με ανθρώπους να μιλάνε στο σοκάκι, να φωνάζουν, να τραγουδάνε. Δεν έχουμε έρθει με σκοπό να δούμε απαραίτητα τα πολύ highlights και να είμαστε super τουρίστες με αυτή την έννοια. Είμαστε full τουρίστες με την έννοια ότι περπατάμε όλα τα σοκάκια. Έχει 1002 στενάκια που σε βγάζουν στο ίδιο σημείο. Δηλαδή μπορείς να πας στο ίδιο σημείο με 10 τρόπους, με 15 τρόπους. Έχει γύρω-γύρω από ένα σημείο 360 στενάκια. Εγώ που θεωρώ ότι έχω πολύ καλό προσανατολισμό και το βράδυ, είναι όλα κάπως το ίδιο, αλλά το ίδιο όμορφα. Δεν μπορώ να προσανατολιστώ, δηλαδή δεν καταλαβαίνω που είμαι, νομίζω ότι έχω περάσει και δεν έχω. Εντάξει, wow. Πάμε Σαγράδα. Αυτό είναι εξωπραγματικό. Δεν γίνεται αυτό στην πραγματικότητα, παιδιά. Δεν γίνεται. Δεν μπορείς να... Τι είναι όλο αυτό? Εννοείται έχει άπειρο κόσμο, προφανώς. Σαν και εμάς είναι όλοι... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Αυτοί οι άνθρωποι που κρέμονται εκεί πάνω, εντάξει, έχουν όλα τα μέτρα ασφαλείας, αλλά λίγο τους βλέπεις και λες τι θέα θα έχουν. Ναι, αυτό είναι που λες πρώτα. Τι θέα θα έχουν. Τι παιχνίδι είναι άραγε αυτό? Α, πετάνε για να ρίξουν τις κορίνες. Τέλειο. Μπράβο! Όλοι σε άλλη φάση. Καλό! Φτάσαμε λοιπόν σε ένα ακόμα κτίριο που έχει φτιάξει ο Γκαούντι, έχει μεληθεί τέλος πάντων, το Λα Πεντρέρα. Και είναι έτσι πάλι λίγο ανομαλία. Αλλά μου θυμίζει πάρα πολύ ανομαλία σε σχέση με τα υπόλοιπα κτίρια που έχουμε συνηθίσει, τα τετράγωνα και τα απόλυτα ευθεία και οι γραμμές είναι γραμμές γωνίες, ευθεία όλα ίσια. Αυτό μου θυμίζει κάτι πολύ ανθρώπινο, δηλαδή μου θυμίζει πάρα πολύ το ανθρώπινο σώμα, ίνες, ιστούς, κόκαλα, δηλαδή είναι κάτι σαν πολύ ανθρώπινο. Απλώς έχουμε συνηθίσει αλλιώς μάλλον.
φαίνονται κάπως παράξενα, κάπως χαοτικά, κάπως... Αλλά είναι... Δεν ξέρω πώς έζησε εκείνη την εποχή, γιατί φαίνεται εξαιρετική ιδιοφυΐα, δηλαδή πρέπει να ταλαιπωρήθηκε και από ό,τι μου είπε και ο Αντώνης που διάβασε πριν έρθουμε εδώ, τα 16 τελευταία χρόνια της ζωής του έμεινε ισόκλειστος μέσα στη Λασαράδα. Οπότε, I can only imagine. I can't actually. Σουρεάλ. Αυτή τη λέξη έψαχνα. Ναι, μου λέει και ο Αντώνης σαν να έχουν λιώσει είναι. Τι να πω. Είναι ένα από τα καλύτερα τριήμερα της ζωής μου. Θες να δεις κάποια πράγματα, κάποια highlights. Ίσως τελικά να αξίζουν αυτά τα τριήμερα, τα μικρά. Θα βρούμε ένα μαγαζί, ένα μέρος vegan για να φάμε. Και θα συνεχίσουμε να επισκεφτούμε ποιο πάρκο, Αντώνη? Πάρκ Γιουέλ. Γιουέλ. Ναι, ναι. Σε αυτό το πάρκο. Έχει πολλά τέτοιους δρόμους που είναι ενδιάμεσα, ανάμεσα στους δρόμους και αυτό είναι τώρα για να κάθονται άνθρωποι, έχει μικρά καφέ κτλ. Και γύρω-γύρω, φερρυπίν, έχει δρόμους και εδώ που είμαστε ενδιάμεσα δεν περνάει αμάξι. Καθίσαμε σε ένα... Vegan bistro, έτσι. Vegan bistro μικρό, ναι. Μικρούλι, όπως όλα εδώ, πολύ ωραίο. Ναι, έχει πάρα πολλά τέτοια στον δρόμο. Και αυτό είναι το vegan burger μας. Και ένα γεμιστό ντόνατ. Πάμε ένα γρήγορο λας και μετά θα πάρουμε το λεωφορείο και θα περπατήσουμε λίγο και το πάρκο. Η μάσκα αυτή τη στιγμή μυρίζει υπέροχα, δεν ξέρω αν φαίνεται κιόλας υπέροχη. Καθόλου τουριστικό vlog, καθόλου. Είναι απλά ένα ψυχή για μένα και για τον Αντώνη. Έχω λατρέψει τους δρόμους της Βαρκελόνης. Ναι. Δεν είμαστε τύποι πολύ τουριστικών ατραξιών. Δηλαδή και μέσα στη La Sagrada Familia δεν μπήκαμε. Ούτε μπαίνουμε σε πολλά μουσεία και τέτοια. Θέλουμε να δούμε γενικώς την πόλη. Θέλουμε να δούμε τον αέρα. Δηλαδή Πώς ζουν οι άνθρωποι εδώ. Ναι, που αυτό θέλει περπάτημα. Μόνο έτσι το καταλαβαίνεις. Ήρθαμε λοιπόν στο πάρκο Γιουέλ και η ουρά είναι... Όχι, δεν παίζει να μπούμε. Άκυρο το πάρκο Γιουέλ. Δεν μπήκαμε τελικά στο πάρκο γιατί σήμερα λέγει έχει πέσει το σύστημά τους και ούτε ιντερνετικά εισιτήρια μπορούσαμε να κλείσουμε ούτε από εκεί για μια ουρά. Μας είπε... Τους χακάρανε. Σήμερα λογικά θα είναι πάλι από εδώ και πέρα συνέχεια βόλτας. Κατηφορίζουμε λοιπόν από ένα στενάκι, φαντάζομαι κάπου παράλληλο της Λαράμπλας πρέπει να είναι. Ναι, προς την παραλία να δούμε πώς είναι και μετά θα βολτάρουμε λογικά απλά προς εκεί, κέντρο. Και θα δούμε αν το βράδυ θα πάμε σε ένα live. Για να δούμε. Κουκλέ. Αυτό εδώ είναι το μνημείο του Κολόμβου που δεν θα έλεγα ότι χρειάζεται περαιτέρω να πούμε κάτι γι' αυτό, διότι ο Κολόμβος δεν ήταν ο καλύτερος. Δυστυχώς είναι πολύ αμφιλεγόμενος, ευτυχώς πλέον στις μέρες μας, διότι έκανε τρομερή σφαγή, οπότε δεν θα ήθελα να αφιερώσω παραπάνω χρόνο σε αυτό. Είμαστε κάπου κοντά στην παραλία λογικά. Βλέπω θάλασσα. Βλέπεις θάλασσα. Θα πάμε για να πούμε ότι πήγαμε, να σας πούμε την αλήθεια, να σας πω την αλήθεια. Γιατί για κάποιο λόγο δεν νιώθουμε πολύ ότι θέλουμε να δούμε θάλασσα. Οπότε θα ξανανηφορήσουμε μετά προς τα πάνω, προς το κέντρο λογικά. Προς το παρόν... Αυτό. Η μαρίνα τους, κάποιο σημείο τουλάχιστον.
σαξόφωνο. Καράβι. Πάμε λοιπόν, λαράμπλα και ανεβαίνουμε όλο ευθεία πάνω. Και γιατί ξαφνικά απέκτησα τη φωνή του ευτύχη, ένα απλό vlog ξεκίνησα να κάνω. Ο Αντώνης πόρισε για το δωμάτιο για να ξεκουραστεί λιγάκι. Προθυμοποιήθηκε να μου βοηθήσει μια κυρία η οποία ήταν ξεναγός τέλος πάντων και μου είπε ότι αυτός ο κόσμος που βλέπω τώρα δεν είναι τίποτα. Μου λέει πριν τον COVID ήταν η τουριστική περίοδο. Πάντα όλη μέρα, κάθε μέρα είχε κόσμο. Τη ρωτώ δηλαδή δεν είναι αυτός κόσμος. Μου λέει όχι. Και δείτε κόσμο. Δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι όλο μέχρι πάνω, full. Full κόσμος, κοπάδι κατεβαίνουν και ανεβαίνουμε όλοι. Πάρα πολύ ωραία. Είναι, θα έλεγα, εύκολα, ένα από τα καλύτερα μας ταξίδια. Τώρα πραγματικά θα ήθελα το επόμενό μας να είναι Κορέα ή Ιαπωνία. Έτσι απλό. Πάμε σε ένα live το οποίο πάμε να δούμε, είναι ένα jazz live. Α, φτάσαμε κιόλας. Μα κοίτα τι ωραία που είναι. Καλέ, εδώ είναι πανέμορφα. Τι είναι εδώ? Καλά παιδιά, τι γίνεται εδώ? Μπήκαμε απλά σε ένα στενό, δεν περιμέναμε όλο αυτό. Βρήκαμε εισιτήρια. Άγια λέγεται το κουαρτέτο. Και είναι εδώ σε ένα υπόγειο ζώμπαρο, πολύ ωραίο. Μυρίζει, τα έχω ετοιμάσει όλη την ώρα πάνω. Μυρίζει μούχλα, αλλά τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραίο εδώ. Είναι ένα τετράγωνο τεράστιο δίπλα ακριβώς στο δωμάτιο που μένουμε και απλά έχει 1000 στενά για να πας στο ίδιο μέρος και δεν μπορούσαμε να πιστέψουμε ότι απλά θα στρίβαμε και θα βγαίναμε εδώ. Οπότε σε αυτό το σημείο που κάθομαι εδώ κάτι μυρίζει, αλλά γενικώς μέχρι τώρα κάτι μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Ο Αντώνης μου λέει ότι μυρίζει κάτι σαν κρασί, γιατί μου είπες ότι μυρίζει? Κρασίλα. Εμένα μου μυρίζει κάτι άλλο σε ήλα. Τραγκίλα. Αλλά γενικώς δεν μου μύρισε κάτι, ούτε στην παλιά πόλη, ούτε... Ενώ έχει τόσο κόσμο, έχει τόσο μοσαϊκό λαό και θα περίμενε, ας πούμε, κανείς σε ένα τέτοιο μέρος να... Κι όμως, ούτε βρωμιά, ούτε τίποτα. Καθόλου, ούτε μυρωδιά, ούτε βρωμιά, τίποτα. Καθόλου. Πολύ καθαρή πόλη. Έχουν πάρα πολύ σκυλιά, τα οποία μπαίνουν χαλαρά παντού σε όλα τα μαγαζιά. Αυτό εδώ, η πλατεία λέγεται Plaza de Theatre, κάπως έτσι, Theatre. Και έχει γύρω όλο το τετράγωνο, ένα μεγάλο τετράγωνο, μαγαζάκια να κάτσεις, να φας, να πιείς. Τα υπόλοιπα αυτά δεν ξέρω τι είναι. Σπίτια είναι όλα αυτά, δηλαδή ποιος μένει εδώ? Ναι, σίγουρα. Live! Και εδώ είναι το μπαρ του. Κλασικό όμως, Υπόγειο. Κλασικό υπόγειο μπαράκι. Τζαζόμπαρο. Τέλειο. Κάθεσαι και στο πίσω την πλάτη έχει θικούλα για το ποτό σου. Σούπερ.
Λοιπόν, το live ήταν λαϊβάρα. Ναι. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, άξιζε πάρα πολύ. Είχε και μια εστρέγια μπυρίτσα. Πολύ ωραίο, χάρηκα πάρα πολύ που πήγαμε. Ναι. Εντάξει, ταξίδι χωρίς live δεν γινότανε. Ναι, πάμε καμιά βολτίτσα. Πάμε έτσι μια βολτίτσα, ούτως ώστε ναι, μια μισή ώρα είναι ακόμα. Αυτά είναι. Νωρίς live, μετά κάνεις την βολτίτσα. Πόση ώρα παίξανε, καμιά ώρα? Μια ώρα και κάτω. Ο κόσμος είναι full καταρχάς, εντάξει. Πίνουνε, τραγουδάνε, χορεύουνε πάνω από εδώ από εκεί, είναι πολύ ωραίοι. Εγώ δεν θέλω να είμαι πολύ προβοκατόρικη, αλλά δείτε λίγο. Όλοι το βλέπουμε και γελάμε. Είναι βαφλίτσες σε ένα πολύ φυσικό σχήμα. Φεύγουμε. Καλημέρα. Είναι η τρίτη μας μέρα, σήμερα είναι η τελευταία μας μέρα. Πάμε σήμερα στο πάρκο Γκιουέλ. Μετά θα πάμε στο τελευταίο λογικό του Μοντζουίκ. Κάπως έτσι. Τα λέμε σε λίγο. Πρώτα όμως, καφέ. Φτάσαμε. Αυτή τώρα ποια μεριά είναι του πάρκου? Παντού βέβαια φτιάχνουνε στην παλιά πόλη, προς τα έξω, ναι, κάνουνε πολλά έργα. Ωραία, ήρθαμε στην είσοδο. Πάμε, ξεκινάμε το πάρκο. Φύγαμε. Έχει τα πάντα βέβαια, έχει πολλά φυτά, λουλούδια, πουλιά, ψεύτικα πουλιά, αυτά που φυσάς και βγαίνει. Γενικώς έχει πολύ την ίδια φύση με Κρήτη. Βλέπω σκήνους, ελιές, βελανιδιές. Έχει πολλούς λόφους, διάφορους γύρω-γύρω. Είναι ωραίο, είναι ok, είναι κάτι ok. Δεύτερη φορά δεν νομίζω να ξαναρχόμασταν εμείς. Γενικώς χέρι εκτίμησης. Ο Αντώνης κατενθουσιάστηκε ομολογουμένως. Για μας είναι πολύ γνώριμο τοπίο. Αυτό δεν είναι ότι δεν είναι όμορφο, είναι πάρα πολύ όμορφο. Αυτό εδώ, φερειπίν, είναι ένας από τους λόφους που έχει πολλούς γύρω-γύρω. Οι ντόπιοι βλέπω μπαίνουν, τρέχουν με τα κοιλιά τους, κάνουν βόλτες. Πάμε στο τελεφερίκ του Μοντζουίκ, που είναι μάλλον η πιο μεγάλη διαδρομή. Έχει 2 τελεφερίκ. Τρία. Ψήνομαι full. Λατρεύω τελεφερίκ. Φύγαμε. Μπήκαμε λοιπόν στο φωνικουλάρ του. Κάτι σαν τραμ, δεν ξέρω τι είναι τέλος πάντων. Για να πάμε στο Μοντζουίκ. Και σε πόσες στάσεις θα είμαστε εκεί? Υπάρχει ένα φανταστικό application, το οποίο λέγεται Move It. Και είναι παγκόσμιο network που σου λέει θέλω να πάω από εδώ που είμαι εκεί, πώς πάω, και σου δείχνει όλους τους τρόπους που μπορείς να πας. Είναι υπέροχο, το έχουμε χρησιμοποιήσει όλα μας τα ταξίδια. Βάζεις τη διεύθυνση που θες να σε πάει και σου λέει όλους τους τρόπους. Μπορείς να πας με τα πόδια, μπορείς να πας να αλλάξεις κάποια μέσα. Σου λέει σε πόσες στάσεις, σε πόση ώρα έρχονται το μέσο που περιμένεις. Και είναι ακριβώς on time. Πολύ καλό. Move It. Απογειωθήκαμε! Κουνάει! Wow, περνάω πάνω από ένα φράχτη.
Πάρα πολύ ωραίο. Το Teleferic Music. Τώρα θα πάμε να ψάξουμε για φαγάκι και θα δούμε πώς θα μετακινηθούμε ως εκεί. Αυτά τα στενά είναι πάρα πολύ ωραία που λες πάμε και που βγούμε. Δεν υπάρχει πρόγραμμα να πάμε από εδώ από εκεί. Έχει τρομερά σημεία σε οποιοδήποτε, δηλαδή σε οποιοδήποτε στενό και να μπεις, δεξιά-αριστερά στρίψεις, έχει σημειάρες που μπαίνεις και λες τι είναι αυτό εδώ πέρα πάλι, ξέρω εγώ, πού ξεφύτρωσε. Ένα ξέφωτο πλατεία, ξέρω εγώ, στο Άκυρο, που μέσα στενό περνάς ίσα-ίσα, χωράς και μετά βγαίνεις σε μια πλατεία με τίγκα, ξέρω, καφετέριες, καφεδάκια, σούπερ μικρά, ξέρω εγώ, που έχει άπειρα καφεδάκια διάσπαρτα, όχι όλα μαζεμένα, απαραίτητα, και έχει παντού κόσμο. Πώς γίνεται αυτό, έχει παντού κόσμο και είναι όλοι χαρούμενοι. Βαρσελονέτα είναι αυτό. Και ναι, εννοείται, φτάσαμε στην παραλία. Έναν ουρανό, ρε παιδιά. Καλά, μας κάνει φοβερό καιρό, έτσι. Κάθε μέρα κάναμε γύρω στα 15 χιλιόμετρα ποδαράτα, ναι. Γιατί θέλουμε αυτό να ζήσουμε, να νιώσουμε όλο τη ζωή μέσα στην πόλη, ρε παιδί μου, στα στενά, έτσι όπως ζει ο Ισπανός. Πολλά. Αύριο πετάμε γύρω στις 11. 12 παρά. 12. Φουλ ζωή. Η Μαρίνα. Τους. Time after time. Πήγαμε. Halloween. Και ξεπροβάλλει μία ακόμα φανταστική pub. Τι είναι αυτό? Μα έλεος, κάθε στενό ωραίο. Wow. Τι είναι αυτό, καλέ? Ο Σταυρός αιωρείται. Πλάκα κάνω, είναι δεμένος με διάφανη πετονιά. Πολύ, πολύ καλό. Πάμε. Βολτά. Θα δείξεις. Πάμε, ναι. Πάμε. Η Σαγράδα Φαμίλια το βράδυ. Σήμερα είναι το τελευταίο μας βράδυ. Μας έφτασε, πραγματικά. Και τώρα πάμε να κάτσουμε σε μια μπειραρία, μάλλον κοντά στο δωμάτιο εκεί, να απολαύσουμε το τελευταίο μας βράδυ και θα επιστρέψουμε. Ατενίζω Σαγράδα Φαμίλια εγώ, ωστόσο. Είναι πολύ εξωτικό μέρος. Έχει κάτι αραβικό, έχει κάτι λάτιν, έχει κάτι, δεν ξέρω. Όλα μαζί, ναι. Και όλα αυτά εδώ, στη Βαρκελόνη. Καλημέρα, σήμερα είναι η μέρα αναχωρησής μας. Φεύγουμε, επιστρέφουμε πίσω. Κάναμε check-out. Μισό. Πάμε προς την πλατεία Καταλούνια, που από εκεί θα πάρουμε το αέρομπας για να μας πάει στο αεροδρόμιο. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Και δεν το λέω έτσι απλά. Συνήθως κάποιες φορές παλιά στα ταξίδια αγχωνόμουν να δούμε τα πάντα, να ξυπνήσουμε νωρίς, να φύγουμε, να δούμε, να αεροφύξουμε την πόλη, και τώρα το κάναμε αυτό, αλλά από τη μεριά μου ήμουν πολύ πιο χαλαρή και ευχαριστήθηκα και μου άρεσε πάρα πολύ η πόλη. Ναι, τέλεια ήταν. Περάσαμε πολύ ωραία, τη συστήνουμε ανεπιφύλακτα πραγματικά και άμα βρει καλά. Δεν έχω το πιστολάκι μου, εδώ η φράτζα είναι λίγο έτσι. Αν ιδίως αν βρείτε έτσι πιο φτηνούτσικα εισιτήρια, αξίζει τριήμερο, μην το σκεφτείτε καθόλου. Ελάτε κατευθείαν. Πάμε πλατεία Καταλουνίας, τα λέμε στο αέρομπας. Φτάσαμε λοιπόν, μπήκαμε στο αέρομπας, η ώρα είναι 9 και 4, πετάμε 12 και 4, αλλά θέλουμε να είμαστε νωρίτερα εκεί σε περίπτωση που είναι μεγάλο το αεροδρόμιο κτλ. Να είμαστε στην ώρα, καλύτερα να είμαστε νωρίτερα.
και να κάτσουμε να πιούμε ένα καφέ παρά να τρέχουμε. Είμαστε στο αεροδρόμιο, στην πύλη μας, επιστρέφουμε. Να έρθετε, το είπα 1000 φορές, αξίζει. Περιμένουμε την πτήση μας λοιπόν, απευθείας Ηράκλειο και το επόμενο είναι η δουλίτσα μας σήμερα που θα πάμε σπίτι να αφήσουμε τα πράγματα και θα επιστρέψουμε κατευθείαν για δουλειά στον Άγιο Νικόλαο. Οπότε αυτό θα είναι το δεύτερο vlog, το οποίο επίσης θα βγάλω μέσα στην τρεχάλα, είμαι σίγουρη. Για να δούμε. Περιμένουμε λοιπόν να φύγει το αεροπλάνο μας, η πτήση μας και θα σας δω στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Αυτό ήταν το ταξίδι μας στη Βαρκελόνη. Μας περιμένει ο μπαμπάς του Αντώνη με τα μάξι να μας επιστρέψει στο σπίτι. Θα λέμε στο επόμενο vlog με το live το σημερινό. Το επόμενο vlog θα είναι το σημερινό live, ναι. Οπότε stay tuned. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας και μου άρεσε που σας πήρα μαζί. Είχε πάρα πολύ πλάκα και μου άρεσε γιατί θα τα θυμάμαι κι εγώ. Δεν το έχω ξανακάνει ποτέ αυτό, ούτε φωτογραφίες δεν έβγαζα. Ελπίζω να σας ενέπνευσε να πάτε και εσείς στη Βαρκελόνη. Είναι φανταστικά. Και εύχομαι να είναι τόσο ωραία όσο περάσαμε κι εμείς. Τα λέμε στο επόμενο. Adiós!